Βλέπετε την ομάδα, τα ρεμάλια να τρώνε όλοι. Πήγαινε πάρει μήνυ συνέντευξη από εκείνο το φοιτηταριό που Εγώ μιλάω μόνο μες στο γήπεδο. Άστο να σου λέω είναι πέταλο, μη σου μιλήσει, καεί η κάμερα. Εγώ να καταγγέλω τη στάση της διοίκησης, η οποία φρόντισε με πλήθος αλκοόλ, με πληθώρα αλκοόλ, να διαστρεβλώσει όχι μόνο την διάβγεια του νου μας, έτσι ώστε να μην ξέρουμε πώς θα ψηφίσουμε, αλλά και την προβατοποίηση την οποία έντεχνα συγκαλύπτει, έτσι ώστε να επηρεάσει με τέτοιο τρόπο τα εκλογικά αποτελέσματα, ώστε η διαφάνεια να είναι μια έξι άγνωστη στη συγκεκριμένη διοίκηση. Καταγγέλλω τη συγκεκριμένη στάση και υπόσχομαι τόσο στο λαό της Μεταμόρφωσης όσο και στους οπαδούς του ΠΑΟΚ ότι η κατάσταση αυτή δεν θα μείνει, θα αλλάξει, θα παταχθεί. Δηλαδή του χρόνου θα πάμε στο διακοφτό. Του χρόνου διακοφτώ, παιδιά. Θα σας ποτίσω εγώ του χρόνου. Θέλω να το μάθει ο πρόεδρος, είναι και κοντά ακούει. Είχαμε δωροδοκία, ήρθε και μας έταξε θέση βασικού και μένα περιφραχιόρια για να ψηφίσουμε σήμερα. Τι είναι αυτό το μουτσουνάρα του, Πάτρα δαγκωτό μας. Μέχρι και εμένα. Με βάλε βασική για Αριστερό. Το χθεσινό. Βγαίνει από ένα σένα, κοίτα. Όχι όλους. Έναν Πάρει σε έναν τους πάρει. Υπάρχει καταγγελία από τους νέους παίκτες της ομάδος ότι πας και τους πιάνεις για να σε ψηφίσουν στις εκλογές. Ας έρθει κάποιος να μου το πει. Αν έχει τον κόλλο να έρθει να μου το πει. Συννεφιές. Όταν δεν σε βλέπω, έχω αντιθέσει. Το παγωτό τα έκανε όλα αυτά τα πράγματα. Δώσαν γαλασμένη μπύρα. Και καλή δικαιό που κι αν πας, ίσως δεν σου κρατώ. Εσύ κυβερνάς, λάθος έκανα εγώ, στους πανούς της δικής σου καρδιάς, γι' αυτό έχω αυτά όνειρα. Έτσι αγόρι μου, χρυσωσέ με. Φίλε γέρακα, πάει, γέρακα, πάμε. Όπου κι αν Θα τραγουδήσουμε τώρα. Θα γύρει απόψε η καρδιά με το παγλάμαδάκι, όλα κομμάτια έγινε σπασμένο ποτηράκι. Χρήστο, έλα λίγο τώρα. Έλα, πόπα. Δεν ακούω να τραγουδάς, δεν ακούω τη φωνή σου. Σε τώρα τα κουδά, κανένας δεν χορεύει, ακούνε μόνο την παινιά κι όλους τους ταξιδεύει, ακούνε μόνο την παινιά κι όλους τους ταξιδεύει. Μαζί σου να τα λέω. Έλα! Μα τι να πω που με στεγνός από δειλά και από παρέα. Έτσι! Το σ' αγαπώ, μοιάζει με όλα τα ωραία. Τι να σου πω, άδειο βαγόνι το μυαλό μου αραγμένο. Έτσι, έτσι!
Πάνω στην πλάτη μου ταράζω την ψυχή. Έλα! Και δεν μπορώ να σε δω ούτε να με σε περιμένω. Έλα! Να ακολουθήσεις τη δική μου τη γη. Έλα! Μπράβο, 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 μπράβο. Παιδιά, εύχομαι αυτό να έχει ακόμα καλύτερη συνέχεια. Να μαζευόμαστε, να κάνουμε τέτοια συχνά ταξιδάκια, να περνάμε ωραία. Να έχουμε υγεία πάνω απ' όλα.